Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Παρουσιάζοντας Κήπους. Ο σημερινός κήπος που θα σας παρουσιάσουμε είναι αυτός. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 2 από την παρουσίαση κήπου. Ελάτε μαζί μου να σας δείξω αυτό το όμορφο στριβάνι. Παρατηρήστε τα καταπληκτικά φτιαγμένα παράλληλα με το δρόμο παρτέρια, τα οποία δίνουν μια άλλη δυναμικότητα στο τοπίο. Το στριβάνι αυτό έχει κατασκευαστεί πάρα πολύ παλιά και χρησιμοποιεί την τεχνική spray out για να πετάει νερό προς όλες τις κατευθύνσεις. Πλάτς, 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 πλάτς. Πλάτ, πλάτ, πλάτ. Μα δεν είναι υπέροχο? Οχ, δείτε σύμπτωση. Και αυτός ο κήπος έχει σπίτι. Να το! Κοίτανα λουλουδάκια έχουν επιτευχθεί πίτσι πίτσι σε σχηματισμούς σε αυτό το όμορφο χώμα. Δείτε φίλοι μου και αυτά τα υπέροχα λάχανα που έχουν φυτέψει οι γεωκτήμονες εδώ. Μα δεν είναι καταπληκτικό? Με εκπλήσει αυτή η ζωντάνια που έχουν οι πάπιες μέσα στο ποτάμι. Κάτι άλλο που με εκπλήσει όμως είναι πως αυτό εδώ το σιγανό ποταμάκι, παρότι είμαστε στην περιοχή της Μαδρίτης, εκτείνεται μέχρι την Πορτογαλία και εκβάλλει στον Ατλαντικό. Μα δεν είναι απίστευτο? Έχω εκπλαγεί. Ο σημερινός κήπος, όπως ήδη έχουμε αναφέρει, χτίστηκε από Ισπανούς βασιλιάδες. Εδώ είναι τα φυτόρια από κοτσανόδεντρα, τα οποία φύτεψαν οι βασιλείς έτσι ώστε να παίρνουν τα κοτσάνια τους και να τα καίνε στο τζάκι, γιατί μέσα στο παλάτι, που είναι λίγα χιλιόμετρα μακριά από εδώ, έχουν περίπου 37 τζάκια. Αυτά τα τζάκια χρειάζονται ξύλα να κάψουν για να ζεστάνουν τον τόπο. Φίλες και φίλοι, όπως είπαμε, αυτός ο συγκεκριμένος κήπος έχει πολλά σπάνια είδη τα οποία έχουν έρθει από τη Λατινική Αμερική. Πίσω μου βλέπετε ένα πολύ σπάνιο είδος δέντρου πύλης, το οποίο εδώ χρησιμοποιείται για να συνδέσει τον κυρίως κήπο με το συντριβάνι το οποίο υπάρχει έξω από το παλάτι. Θάνο! Θάνο! Δημήτρη! Τι γίνεται? Καλησπέρα! Σε κατέληξε εδώ ο δρόμος σου, Ήσουν στον κήπο δίπλα. Ναι, πολύ ωραία. Βρήκα τον ειδικό που είπαμε. Τον ειδικό των πουλιών. Ναι. Πάμε να τον συναντήσουμε όλοι μαζί. Πάμε! Έχει πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Πάμε να τον συναντήσουμε. Νάτος, ο ειδικός πουλιών. Κύριε ειδικές, τι κάνετε? Πώς είστε? Καλά. Καθίστε. Και τώρα πάμε να δούμε τη φωλιά του κούκου. Τώρα θα δούμε μια φωλιά. Τη φωλιά του κούκου. Δεν κάνει κούκου. Κοντεύουν. Τώρα θα έρθει. Τώρα. Σίγουρα είναι αυτός ο ειδικός των πουλιών. Δεν ξέρω. Δεν έπρεπε να έχουν έρθει μέχρι τώρα. Έπρεπε, αλλά είναι ένα σπάνιο είδος αγριοπερίστερου που έρχεται με 15 λεπτά καθυστέρηση. Αυτό που μόλις είδαμε είναι ένα σπάνιο είδος πολύχρωμης κότας. Τα πουλιά χωρίζονται σε δύο είδη, τα αγριοπερίστερα και τις κότες. Αυτό είναι ένα σπάνιο είδος πολύχρωμης κότας. Κοιτάξτε, έχει όντως πολλά χρώματα. Αυτά τα πουλιά, παρότι φαίνονται τόσο όμορφα, παίζουν ένα πολύ βίαιο παιχνίδι. Σκοτώνουν τον αντίπαλό τους και προσθέτουν ένα φτερό στη συλλογή τους κάθε φορά. Αυτό εδώ είναι ο πρωταθλητής. Ζουμαρέ. Σου αρέσει? Το βλέπετε αυτό εκεί πέρα? Αυτό είναι ένα πολύ σπάνιο είδος μαύρης κότας. Λέγεται μαύρος χήνος. Έχει γυριστεί και μόνιμη ταινία γι' αυτό.
Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του? Είναι μαύρος και είναι χήνος. Αυτά είναι τα δύο βασικά. Τα επιμέρους τώρα ξεφεύγουν από τα όρια της παρουσίασης. Όπως μπορούμε να δούμε σε αυτόν τον όμορφο κήπο, οι κάτοικοι του σπιτιού έχουν σχηματίσει διάφορα μηνύματα στα χορτάρια του κήπου, έτσι ώστε να μπορούν να τα βλέπουν οι περαστικοί, αλλά και να μπορούν να παίζουν τα μικρά παιδιά. Πανέμορφη σκέψη, δεν μπορείτε να πείτε. Λοιπόν, ξέχασα να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό εμπροστοβαρές ψιλοκομμένο δέντρο. Δείτε τη φόρμα. Επ' ευκαιρία θα σας παρουσιάσουμε τον τομέα 48 του δάσους. Ελάτε μαζί. Ωραία. Φίλες και φίλοι, μετά από πολύ ωραία εξερεύνηση μέσα στον κήπο, βρήκαμε πως παρότι η ομορφιά σε συναρπάζει, υπάρχουν κίνδυνοι οι οποίοι είναι θανάσιμοι. Κοιτάξτε αυτό το φυτό και τους καρπούς του. Με μία μόνο μπουκιά μπορεί να σκοτώσει ολόκληρο ελέφαντα. Είναι επικίνδυνο ακόμα και να το αγγίξετε. Παρ' όλα αυτά είναι πεντανόστιμο. Σημαντικό επίσης, εκτός από τους κήπους, είναι να αθλούμαστε. Αυτός ο κήπος με τις μεγάλες ευθείες μέσα στα δέντρα και στο πράσινο με το πλούσιο οξυγόνο Είναι ιδανικός. για τρέξιμο, κολύμπι και ποδήλατο. Όπως βλέπετε, εδώ έχουμε φτάσει μπροστά στη λίμνη του κήπου μας και η ζωή που υπάρχει μέσα σε αυτή τη λίμνη είναι πολύ σημαντική για τους ντόπιους. Από εδώ προέρχεται το 98% των ψαριών που τρώνε στην περιοχή. Όπως βλέπετε, εντυπωσιακός είναι στη μέση της λίμνης ο πίδακας νερού, ο οποίος υπάρχει εκεί εδώ και χρόνια για ανεξήγητους λόγους. Ο πρώτος που ανακάλυψε τον πίδακα στη μέση της λίμνης είναι ένας άτυχος ψαράς, ο οποίος ένα πρωί περνούσε με τη βάρκα του πάνω από το κέντρο της λίμνης και ξάφνου μια μεγάλη ποσότητα νερού άρχισε να εξτοξεύεται προς τα πάνω, τρύπησε τη βάρκα του και από τότε ο συγκεκριμένος ψαράς αγνοείται. Πολλοί λένε ότι έχει εκτοξευθεί σε ένα γειτονικό χωριό. Πλησιάζουμε στον πίδακα για να το δούμε από κοντά. Είναι πολύ επικίνδυνο. Είμαστε στον πίδακα. Έχουμε φτάσει πολύ κοντά. Σχεδόν μας πιτσιλάει το νερό. Όλα για σας, τηλεθεατές μου. Όπως είπαμε και πριν, η βιοποικιλότητα και τα ζώα που υπάρχουν μέσα σε αυτή τη λίμνη είναι πολύ σημαντικά για τη ζωή των ανθρώπων εδώ. Εδώ βλέπουμε μια φωλιά από πάπιες και θα καλέσουμε για ακόμα μια φορά τον ειδικό των πουλιών της εκπομπής μας να έρθει να μας αναλύσει αυτή τη φωλιά. Παρακαλώ, ελάτε. Μεγάλη τιμή που είστε μαζί μας. Τι βλέπω εδώ? Εδώ βλέπουμε τη φωλιά της χήνας. Θυμάστε, είχαμε πει και σε προηγούμενο πλάνο. Εδώ πέρα είναι φωλιά, την έχουν χτίσει τα πουλιά μόνο τους, από φυσικά υλικά όπως υδροβέργες και ελενίτ. Και έρχονται για να φάνε, να πιούνε, να τινάξουν τα φτερά τους. Κι άλλα, τώρα βέβαια... Ναι, καταλαβαίνουμε, είναι πολύ επιστημονική όρη και ξεφεύγουν πάλι από τα όρια της παρουσίας. Ευχαριστούμε πολύ. Τη βλέπεις εκείνη εκεί. Αυτή τώρα βάζει το ράμφος της μέσα στα φτερά της. Αυτή εκεί η πάπια βγάζει τώρα μπουρμπουλήθρες. Είναι κάτι που το κάνουν οι πάπιες συνέχεια. Αυτή εκεί η συγκεκριμένη χωνεύει το φαΐ της. Όπως τη βλέπω έχει φάει μια πέστροφα, ομή μάλλον. Αυτές οι δύο οι πάπιες παραβγαίνουν. Είναι αυτό που λέμε κόντρες εμείς, στην καθομιλουμένη. Βλέπετε πιάνουν εξαιρετικές ταχύτητες και μάλιστα έχουν ακουστεί περιστατικά που εμβολίζουν περαστικούς βαρκάριδες. Είναι επικίνδυνο ζώο, αν δεν το προσέξεις. Αγαπητές φίλες και φίλοι, σήμερα θα εγκαινιάσουμε μια καινούργια ενότητα στην εκπομπή μας.
Η ενότητα ονομάζεται «Βρες τη σωστή απάντηση» και κέρδισε. Η σημερινή ερώτηση στο quiz μας είναι η εξής. Το δέντρο που βλέπετε πίσω μου είναι πρώτον, ακάκτους αμάκους, δεύτερον, καφέ δέντρο ή τρίτον, ψηλό δέντρο. Οι τρεις πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν στο 6752 748 337 θα κερδίσουν 3 βιβλία ο καθένας του ειδικού πτηνών με όνομα Πτηνά και άλλα. Προλάβετε! Ήρθε η ώρα να πούμε τη σωστή απάντηση στο quiz μας. Το δέντρο που δείξαμε προλίγου είναι ένα καφέ δέντρο. Φίλες και φίλοι, είμαστε συγκινημένοι γιατί έτυχε αυτός ο κήπος που βρισκόμαστε σήμερα να έχει απίστευτη θέα στο καταπληκτικό ηλιοβασίλευμα. Ας καλέσουμε και το φίλο μας τον Δημήτρη των ειδικών πτηνών να απολαύσει μαζί μας αυτή την όμορφη θέα. Ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθειά σου σήμερα. Ήταν πολύ σημαντικές οι πληροφορίες που μας έδωσες. Ήταν μια αξέχαστη εκπομπή για εμάς. Το επεισόδιο 2 πιστεύω ήταν καλύτερο από το πρώτο. Οι νικητές του διαγωνισμού να περιμένουν τηλέφωνο, να επικοινωνήσουν από το γραφείο μαζί τους. Υπεύθυνοι. Αυτά από εμάς. Θα θέλαμε να σας χαιρετήσουμε από τον Δημήτρη, τον Δημήτρη και εμένα. Καλό βράδυ! Καλό βράδυ!